Ζούμε μια παρατεταμένη περίοδο όπου η κρίση και τα μνημόνια έχουν διαλύσει τις ζωές μας. Ξέρουμε καλά ποιοι ευθύνονται γι' αυτό, τόσο σε κεντρικό όσο και σε τοπικό επίπεδο. Δεν θα τους ξανακάνουμε τη χάρη. Ήρθε η ώρα, όλοι και όλες μαζί, να κάνουμε το μεγάλο βήμα μπροστά. Το χρωστάμε στην κοινωνία, το χρωστάμε στα παιδιά μας. Δεν είμαστε διαχειριστές της μιζέριας, είμαστε κομιστές της ελπίδας. Ήρθε η ώρα να απελευθερώσουμε μαζί όλη την ενέργεια και τη δύναμη του κόσμου της Άρτας. Για μια Άρτα της συμμετοχής, της πραγματικής δημοκρατίας, της αλληλεγγύης, της δημιουργίας και της ανάπτυξης. Όλοι και όλες μαζί θα τα καταφέρουμε. Τώρα, με τη δυνατή μας ψήφο στη ριζοσπαστική δημοτική αλλαγή, ανοίγουμε το δρόμο προς την αξιοπρέπεια και τη συμμετοχή. Ήρθε η ώρα για μια Άρτα που μας αξίζει.